Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω από τη θέση αυτή ιδιαίτερα την κυρία Τσιφετάκη, με την οποία συγχωρηθήκαμε για πολλά χρόνια. Επίσης, να ευχαριστήσω την πρόεδρο της ΒΕΣΠΑ, την κυρία Λάμπρου, και την Οργανωτική Επιτροπή για την δημιουργική πρόσκληση να είμαι μέσα σας σήμερα. Η συστηματική σκλήρυνση, η σκληρόδερμα, είναι μια χρόνια αυτοάνωση πολυσυστηματική νόσος, άγνωστης αιτίας, που χαρακτηρίζεται από φλεγμονή, αλλά κυρίως από λειτουργικές και δομικές ανομαλίες των μικρών αγκίων και προοδευτική είνωση του δέρματος και των εσωτερικών οργάνων. Προσβάλλει κυρίως στις γυναίκες μεταξύ 30 και 50 ετών. Όσο μεγαλύτερη η ηλικία έναρξης της νόσου, τόσο χειρότερη η πρόγνωση. Σε ό,τι αφορά την επίπτωση και τον επιπολασμό, υπάρχει μια παγκόσμια κατανομή που ποικίλει από 10 για την επίπτωση έως 43 και τον επιπολασμό από 120 μέχρι 350 περίπου ανά εκατομμύριο. Και τελευταία, αυτό που έχουμε δει είναι ότι έχει βελτιωθεί η επιβίωση των ασθενών λόγω πρώιμης διάγνωσης αλλά και καλύτερης αντιμετώπισης των επιπλοκών. Επιπρόσθετα, βλέπουμε ότι η επιβίωση έχει αυξηθεί γιατί έχει αντιμετωπιστεί η νεφρική κρίση του σκληροδέρματος, που ήταν μία από τις κύριες αιτίες θανάτου παλαιότερα. Τώρα παραμένει η πνευμονική είνωση, η πνευμονική αρτηριακή υπέρταση και οι αρρυθμίες. Ιστολογικά στο σκληρόδερμα έχουμε κυρίως αποφρακτική αγκιοπάθεια των μικρών αρτηριών, των αρτηριολίων, και αυτό μπορεί να είναι σε διάφορα όργανα, κυρίως πνεύμονες, νεφρά, καρδιά, αλλά έχουμε επίσης είνωση στα όργανα αυτά, ενώ η φλεγμονή είναι μικρή και ιδιαίτερα στο αρχικό στάδιο πριν από την είνωση. Η αγκιοπάθεια, που είναι το κύριο χαρακτηριστικό της νόσου, κατά την οποία έχουμε τόσο υπερπλασία του έσου και μέσου χιτώνα, είνωση του έξου χιτώνα με αποτέλεσμα, όπως βλέπετε, στένωση του αυλού, εκδηλώνεται κλινικά με νευρική κρίση, πνευμονική αρτηριακή υπέρταση και δακτυλικά έλκη. Οι γνώσεις, όπως είπαμε, είναι άγνωστης αιτίας, συμβάλλουν όμως στην έκφρασή της τόσο γενετικοί παράγοντες, πάνω από 30 γονίδια έχουν ενοχοποιηθεί, και περιβαλλοντικοί παράγοντες, λοιμώξεις, έκθεση σε τοξίνες και φάρμακα. Η παθογένειά της λοιπόν είναι σύνθετη και περιλαμβάνει την ανάπτυξη της αγκιοπάθειας, ενεργοποίηση κυταρικών και χημικών ανοσολογικών απαντήσεων, με τελικό την είνωση των πολλαπλών οργάνων. Χαρακτηριστικό λοιπόν είναι ότι υπάρχει μεν αυτοανοσία, αλλά εκείνο που συμβαίνει αρχικά είναι ότι αλλάζει η λειτουργία των ενδοθυλιακών κυτάρων στα αγκία. Επιπρόσθετα υπάρχει μια αγκιακή υπερεδραστικότητα, όπως λέγεται το φαινόμενο Ρεϊνό, για το οποίο θα πούμε αμέσως παρακάτω. Αν θέλαμε να συνοψίσουμε για την παθογένεια της νόσου, το αρχικό συμβάν είναι η αγκιακή βλάβη, η οποία οδηγεί στην ενεργοποίηση των ενδοθυλιακών κυτάρων, την προσέλευση λευκοκυτάρων τα οποία ενεργοποιούνται στην περιοχή, την παραγωγή κυταροκινών όπως είναι ο TGF, που συμβάλλει σε αυτή την βλάβη, την ενεργοποίηση των ενοκλαστών και μέσω κυταροκινών και αυτοαντισωμάτων, ενώ η ίδια η υποξία από το remodeling των αγκίων συμβάλλει περαιτέρω στην ενεργοποίηση των ενοκλαστών και στην παραγωγή κολαγόνου, με τελικό αποτέλεσμα την είνωση. Το ταξινομούμενο του σκληρόδερμα στο εντοπισμένο, για το οποίο δεν θα μιλήσουμε σήμερα, αφορά κυρίως το δέρμα και υποδόριο, και το συστηματικό σκληρόδερμα, στο οποίο θα εστιάσουμε, το οποίο μπορεί να είναι περιορισμένο δερματικό, σε αυτό υπάρχει και το πρέσ, και στο διάγητο δερματικό. Υπάρχει επίσης το σκληρόδερμα, στο οποίο έχουμε κυρίως προσβολή εσωτερικών οργάνων, σκληρόδερμα που έχει αναφερθεί μετά από περιβαλλοντικούς παράγοντες, εφηβεύοντα σύνδρομα, και το προσκληρόδερμα, στο οποίο φαίνεται ότι είναι πριν την πλήρη έκφραση του νοσήματος, που έχουμε φαινόμενο Ρεϊνό, παθολογική τρυφοειδοσκόπηση και αυτοαντισώματα. Στο διάγητο συστηματικό σκληρόδερμα υπάρχει πάχυνση του δέρματος, δικαινικευμένη, η οποία εμφανίζεται μετά από ταχείας έναρξης μετά από την εμφάνιση του φαινομένου Ρεϊνό και προσβολή εσωτερικών οργάνων, κυρίως πνευμόνων και καρδιάς. Υπάρχουν χαρακτηριστικά αυτοαντισώματα, θετικά αντιπυρηνικά και έναντι σκληροδέρματος 70 ή, όπως λέγεται σήμερα, έναντι τοποϊσομεράσης 1, και έχει χειρότερη πρόγνωση. Το περιορισμένο δερματικό έχει πάχυνση και σκλήρυνση του δέρματος από τους σακώνες, στα γόνατα και κάτω, στο πρόσωπο και στο λαιμό, είναι περιορισμένο δηλαδή, και η σπλαχνική προσβολή είναι όψιμη, κυρίως με πνευμονική αρτηριακή υπέρταση. Και το κρέστη που σας προανέφερα, έχουμε ασβεστώσεις, φαινόμενο Ρεϊνό, τη δυσκινησία του ισοφάγου, σκληροδακτυλία και τυλακιεκτασίες.
Εδώ τα αντισώματα είναι κυρίως αντικεντρομεριδιακά, έχει καλύτερη πρόγνωση από το προηγούμενο. Στα επιπέδοντα σύνδρομα μπορεί να υπάρχει σκληρόδερμα συν στοιχεία από κάποιο άλλο αυτοάνωσο νόσημα και δεν ξεχνάμε και τη μεικτή νόσο συνδετικού ιστού. Τα παλαιότερα κριτήρια για το νόσημα είχαν σαν μείζον κριτήριο τη σκληροδερμία και επιπρόσθετα δύο από τα υπόλοιπα, τη σκληροδακτυλία, δακτυλικές ουλές και την πνευμονική ίνωση. Σήμερα υπάρχουν τα καινούργια κριτήρια, στα οποία πέρα από το δέρμα, τις τηλεγεκτασίες, τη τριχοειδοσκόπηση, την παθολογική, την πνευμονική αρτηριακή υπέρταση, το φαινόμενο ρεϊνό και τα σχετικά αντισώματα, και έτσι με τα καινούργια κριτήρια βγάζουμε ένα σκορ το οποίο όταν είναι μεγαλύτερο ίσο του 9 θεωρείται βέβαιη διάγνωση. Περνώντας στην κλινική εικόνα, έχουμε γενικά συμπτώματα όπως είναι πυρετός. Το φαινόμενο ρεϊνό είναι σχεδόν καθολικό σε όλους τους ασθενείς, και εδώ κάνω μια παρένθεση να σας θυμίσω ότι η νέα αλλαγή του χρώματος του δέρματος των δακτύλων σε έκθεση στο κρύο ή σε συναισθηματικό στρες, τα δάκτυλα δηλαδή γίνονται άσπρα μπλε κόκκινα όπως η γαλλική σημαία, και αυτό γίνεται γιατί κλείνουν οι δακτυλικές μυϊκές αρτηρίες και τα προτριχοειδή αρτηριόλια και αρτηριοφυλεγώδη σαντς όταν πέφτει η θερμοκρασία ή μετά από στρες, και στη συνέχεια έχουμε επαναιμάτωση μέσα σε 10-15 λεπτά που ακολουθείται από ερυθρότητα. Η διάγνωση μπαίνει με το ιστορικό. Στο γενικό πληθυσμό μπορεί να υπάρχει φαινόμενο ρεϊνό από 4-15% ανάλογα τον πληθυσμό, και αυτό είναι το πρωτοπαθές. Η διαφορά ανάμεσα στο πρωτοπαθές και στο δευτεροπαθές είναι ότι στο πρώτο δεν υπάρχουν δομικές βλάβες στα αρχεία. Ενώ στο δευτεροπαθές, όπως υπάρχει και στο σκληρόδερμα, υπάρχει βλάβη στα αρχεία σαν αυτό που σας είπα. Μας βοηθάει σήμερα πάρα πολύ η τριχοειδοσκόπηση για να διακρίνουμε το πρώιμο σκληρόδερμα. Υπάρχουν βλάβες στην τριχοειδοσκόπηση. Βλέπετε τις φυσιολογικές τριχοειδικές αγκύλες στην κήτη των νυχιών. Εδώ είναι το πρώιμο σκληρόδερμα με γιγάντια τριχοειδή και αιμορραγίες. Το ενεργό, περισσότερα από τα παραπάνω, και το όψιμο, στο οποίο χάνονται τα αρχεία και εξακολουθούν να υπάρχουν και τα προηγούμενα. Στο δευτεροπαθές φαινόμενο ρεϊνό, εκτός από τα αυτοάνωσα νοσήματα, ενοχοποιούνται για το δευτεροπαθές φάρμακα, δομική αρτηριακή νόσος όπως είναι το Μπέργκερ, η νόσος Μπέργκερ, επαγγελματικές διαταραχές. Τώρα με ακούτε. Έλεγα για το δευτεροπαθές φαινόμενο ρεϊνό, το οποίο μπορεί να υπάρχει από κάτω κάποιο αιματολογικό νόσημα, όπως είναι ψυχροσυμπολιτινεμία, κρυοσφαιρινεμία και παραπρωτεϊνεμία, και διάφορα άλλα, όπως είναι ο υποθεριωδισμός. Στην πλειοψηφία των ασθενών με το σκληρόδερμα υπάρχει φαινόμενο ρεϊνό, αλλά αυτό το οποίο υπάρχει στο δέρμα και βλέπουμε στα δάχτυλα μπορεί να υπάρχει και στα εσωτερικά όργανα, δηλαδή στην κυκλοφορία των πνευμόνων, της καρδιάς και των νεφρών. Να συνεχίσω, κύριε Τσιπετάκη. Συνεχίστε, γιατί περιμένετε δύο λεπτά, κυρία Βούλγαρη, μήπως βγει. Για να βλέπουμε τι άνθρωποι, είναι πολύ σημαντικό. Εντάξει, εδώ βλέπετε φαινόμενο ρεϊνό, τα άσπρα δάχτυλα όπως σας μυρίζουν, και δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ καλά, γίνονται και μπλε κόκκινα. Ναι. Σε ό,τι αφορά την προσβολή του δέρματος, υπάρχει, όπως είπαμε, πάγυνση, αλλά για να φτάσουμε στη σκλήρυνση του δέρματος υπάρχουν τρία στάδια. Αρχικά έχουμε το ιδηματώδες, όπως θα δούμε αμέσως μετά, στο οποίο μπορεί να έχουμε και κνισμό. Επίσης από το δέρμα μπορεί να υπάρχει υπόχρωση δέρματος, να υπάρχουν τηλεγεκτασίες, ασβεστώσεις, έλκη και μέχρι γάντρινα. Υπάρχει ένας τρόπος για να εκτιμήσουμε το δέρμα, αυτό λέγεται Rodan score. Εκτιμάται λοιπόν η πάγυνση και η σκλήρυνση του δέρματος σε 17 περιοχές με συνολικό σκορ 51.
Και όπως σας είπα, στο πρώιμο στάδιο μπορεί να είναι ειδηματώδες στο δέρμα, στη συνέχεια γίνεται ηνωτικό και τέλος ατροφικό. Εδώ βλέπετε ειδηματώδεις αλλαγές, το ηνωτικό και τέλος έχουμε το ατροφικό, στις οποίες υπάρχουν και παραμορφώσεις. Υπάρχει διαταραχή στην έκφραση του προσώπου, η πρόσωπο σαν μάσκα, στόμα σαν καπνοσαπούλα, μικρό άνοιγμα στόματος, περιοχές υπέρθρωσης όπως σας είπα που είναι σαν αλατοπίπερο γιατί διατηρείται η χρωστική γύρω από το στυλάκο των τελικών, αλλά γύρω-γύρω χάνεται. Τηλεδιεκτασίες οι οποίες μπορεί να είναι στο πρόσωπο, να είναι στα χείλη, στη γλώσσα, στα δάχτυλα των χεριών, στον κορμό, ουλές στα δάχτυλα, μπορεί να έχουμε εκεί είτε στα δάχτυλα μέχρι γάγκρανα ή να έχουμε έγκυο στο σπυρό, τα οποία πολλές φορές μπορεί να επιπλέκονται από δευτεροπαθείς λοιμώξεις. Ασβεστώσεις συμβαίνουν κυρίως όψιμα, μπορεί να είναι στα άκρα, πολλές φορές γίνονται φλεγμονές αρκετά επώδυνες, βλέπετε και στις ακτινογραφίες που φαίνονται. Η προσβολή του μυοσκελετικού συνίσταται σε αρθραϊκές μυαλγίες, όψιμα μπορεί να έχουμε ημερίτιδα, σύγκαμψη των αρθρώσεων, κρυγμό στενότων και μυοπάθεια με μυοσίτιδα. Ο κρυγμός στενότων είναι κακό προγνωστικό για το σκληρόδερμα, θεωρείται βαρύτερο, έχουμε φλεγμονή και ένωση των ελίτρων των τενότων και κυρίως είναι στο διάχυτο το σκληρόδερμα. Από τους μυς μπορεί να έχουμε μυϊκή ατροφία λόγω αρθρησίας, μυοπάθεια από φάρμακα αλλά και το ίδιο το νόσημα και τέλος μπορεί να έχουμε οστεόλυση με οστική απορρόφηση λόγω ισχυμίας, κυρίως στα δάχτυλα. Οι πνεύμονες είναι τα όργανα τα οποία κατεξοχήν προσβάλλονται, πάνω από 80%, κυρίως το πρότυπο είναι μη ειδική διάμεση πνευμονική νόσος, NSAID δηλαδή, και λιγότερο όλα τα άλλα που βλέπετε, δηλαδή συλλογή, να κάνει αποϊσρόφηση, προχειοκτησίες και ούτω καθεξής. Κλινικά, οι ασθενείς αισθάνονται κόπωση ή κόψιμο στην ανάσα, στην άσκηση. Μπορεί να έχουν επίσης ένα ξηρό βήχα, αλλά αυτό βέβαια είναι μη ειδικά και πρέπει να διαφοροδιαγνωστούν και από άλλα αποθέματα, βροχίτιδα, μυοσκελετικό άγχος, περικαρδίτητα και ούτω καθεξής. Οι πνευμονικές δοκιμασίες χαρακτηρίζονται από χαμηλή διαχειτική ικανότητα, που είναι και προγνωστικό σημείο, και βέβαια με μια σχετικά καλή σπυρομέτρηση. Πνευμονική υπέρταση είναι συχνή κυρίως στο περιορισμένο σκληρόδερμα και συσχετίζεται, όπως είπαμε, με αντικεντρομεριδιακά αντισώματα. Διαγνώσκεται σαφώς μετά από δεξιό καθετηριασμό. Βέβαια, η υπόνοια θα τεθεί και με τον υπέροχο καρδιάς και βοηθάει επίσης η μέτρηση του νατριουρητικού πεπτιδίου. Στο γαστρεντερικό, εκτός από τις αλλαγές που σας έδειξα στο στόμα, μπορεί να έχουμε προσβολή του εσωφάγου που είναι η πιο συχνή, αλλά και το στομάχι με διάφορες εκτασίες. Μπορεί να έχουμε διαταραχές στην κινητικότητα του εντέρου και βέβαια, όπως βλέπετε εδώ, την πάρηση του εσωφάγου στο κάτω του λιμόριο, εκτασίες στο στομάχι που θυμίζει σαν καρπούζι. Μπορεί να έχουμε πνευμάτωση στο έντερο λόγω αέρα που μπορεί να μπαίνει εκεί και τα ευρύστομα υπολπώματα λόγω καταστροφής μυϊκής του τυχώματος. Από τα νεφρά, το πιο απειλητικό είναι η νεφρική κρίση σκληροδέρματος και βέβαια και άλλες εκδηλώσεις λιγότερο συχνές. Η νεφρική κρίση, στην οποία τα ακεία στα νεφρά αποφράζονται τα αρτηριόλια με λόγω ίνωσης και αντιδραστικά έχουμε αύξηση ρενίνης, άρα υπέρταση, συσχετίζονται με πολυμεράσεις, έναντι πολυμεράσεις, RNA, πολυμεράσεις στη ρέτη σώματα. Δυνητικά θανατηφόρα, εκδηλώνεται με κεφαλοκακοήθη υπέρταση, με κεφαλαγία, κεφαλικό, αύξηση κερατινίνης, πρωτεϊνουργία και μικροαγκιομαθητική αιμολυτική ανεμία. Αυτό που έσωσε τη ζωή των ασθενών ήταν η χρήση των αναστολέων μετατρεπτικού ενζήμου, που βοήθησαν πάρα πολύ στο να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί, ακόμη και όταν μπουν στο τεχνοποιητό νευρό, σιγά σιγά στους επόμενους μήνες να μπορέσουν να βγουν από αυτό. Εάν δεν βοηθήσουν τα φάρμακα αυτά, έχουμε και τους α-2 και ανταγωνιστές ασβεστίου και άλλα φάρμακα. Η προσβολή της καρδιάς συνίσταται σε περικαρδίτιδα, μυοκαρδιακή νόσο, με επεισόδια ισχυμίας και ευαρεμάτωσης λόγω ίνωσης και επίσης αριθμίες. Στο νευρικό σύστημα μπορεί να έχουμε διάφορες καρδιακές νευροπάθειες παγίδευσης και λιγότερο προσβολή, σπάνια είναι η προσβολή στο κεντρικό νευρικό, αλλά βέβαια πολύ σημαντική είναι η κατάθλιψη, η σεξουαλική δυσλειτουργία και άλλες συνοδά προβλήματα στις νοσηρότητες που μπορεί να έχουν οι ασθενείς. Για τη διάγνωση μας βοηθάει η κλινική εικόνα,
Τα εργαστηριακά ευρήματα, κυρίως τα αντιπυρηνικά αντισώματα, τα αντισώματα έναντι τοποϊσομεράσης και τα αντικεντρομεριδιακά, όπως σας προανέφερα, και για τα πρώιμα, για τους ασθενείς που έχουν πρώιμη κλινική εικόνα, η τριχοειδοσκόπηση. Υπάρχουν και σύνδρομα που μιμούνται το σκληρόδερμα, το σύνδρομο ιωσινοφιλίας, διαλγίας και τοξικού ραδιού που έχει περιγραφεί στο παρελθόν, η ιωσινοφιλική περιτοναίτιδα, νευρογενή συστηματική ένωση, το σκληρίδημα, σκληροδακτυλία που μπορεί να συνοδεύει το ζευγερό διαβήτη και το σκληροπληξίδημα. Το διάχυτο σας είπα ότι έχει χειρότερη πρόγνωση, με κύρια αιτία θανάτου καρδιονευρωστική νόσο. Όσο περισσότερο διάχυτο η ηλικία παίζει ρόλο, χαμηλή DLCO και ούτω καθεξής, υπάρχουν κάποιοι κακοί προγνωστικοί παράγοντες γι' αυτό. Για τη θεραπεία, βέβαια, υπάρχουν φάρμακα ανά κατηγορία. Πάντα σε αυτούς τους ασθενείς κάνουμε τις ανοσοποιήσεις. Και σε ό,τι αφορά το δέρμα, έχουν δοκιμαστεί διάφορα φάρμακα με το τρεξάτη επιμέφ. Περιποιούμαστε και αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα που σας έδειξα από το δέρμα, είτε αυτά είναι έλκη, είτε είναι οι ασβεστώσεις, είτε είναι το φαινόμενο ρεϊνό, δηλαδή να έχουμε ζεστά γάτια και ρούχα, διακοπή καπνίσματος, συν τα φάρμακα που χρησιμοποιούμε, κυρίως ανταγωνιστές ασβεστίου, και τα προβλήματα τα υπόλοιπα από το στομάχι με τα γαστροκινητικά φάρμακα που μπορούμε να δώσουμε, βιταμίνες. Κορτιζόνη σε χαμηλές δόσεις, γιατί οι υψηλές δόσεις μπορεί να υπάρχουν εθνική κρίση του σκληροδέρματος. Στο πνεύμα να κυκλοφορεί με μέχρι και ρητούξιμα, το μονοπλαστικό αντίσωμα. Και γενικότερα, όπως βλέπετε, η θεραπεία πέρα από τα γενικά μέτρα εστιάζεται ανάλογα με το όργανο που πάσχει. Συμπερασματικά, το σκληρόδερμα είναι μια χρόνια αυτοάνωση νόσος, άγνωστης αιτίας, η οποία χαρακτηρίζεται από φλεγμονία, αλλά κυρίως από δομικές ανομαλίες των μικρών αγκαίων και ένωση δέρματος και εσωτερικών οργάνων. Σε αυτό συμβάλλουν γενετικοί περιβαλλοντικοί παράγοντες. Προσβάλλεται, όπως σας είπα, το δέρμα, πνεύμονες, καρδιά, γαστρεντερικό και μυοσκελετικό, και στη θεραπεία χρησιμοποιούνται ανοσοκαταστατικά φάρμακα, αλλά και φάρμακα για την εγκυοπάθεια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Βούλγαρη για την τόσο περιστατωμένη ομιλία. Υπάρχουν ερωτήσεις? Μπορώ να κάνω εγώ 2 ερωτήσεις? Ευχαριστώ. Θα ήθελα να ρωτήσω αν κάποιος βλέπει τα χέρια του να αλλάζουν χρώμα, κυρίως την περίοδο του χειμώνα ή την περίοδο που έχουμε έντονες μεταβολές θερμοκρασίας, αν πρέπει να επισκεφτεί τον γιατρό, γιατί πρέπει να ενθουσιαστεί ότι βάσει από κάτι ή όχι. Κοιτάξτε, το φαινόμενο ρεϊνό, δηλαδή αν αλλάζουν τα χέρια χρώμα, όπως σας έδειξα, τα δάχτυλα, γίνονται άσπρα μπλε κόκκινα, αυτό είναι το κλασικό. Μπορεί να έχουμε άσπρα κόκκινα ή να έχουμε μπλε κόκκινα, το διφασικό ρεϊνό. Καλό είναι να γίνεται ένας έλεγχος, ιδιαίτερα όταν η εμφάνιση δεν είναι από την παιδική ηλικία, δηλαδή αν είναι πρόσφατης έναρξης. Γιατί στο ιδιοπαθές, μετά την πρώτη πενταετία, ο κίνδυνος να αναπτύξει κάποιο αυτοάνωσο νόσημα μειώνεται. Άρα λοιπόν, σε αυτόν τον έλεγχο, πέρα από τον ανοσολογικό, γιατί ένας κρίνει και είναι αν έχει αυτοαντισώματα ή όχι. Το δεύτερο είναι να αποκλείσουμε δευτεροπαθή αίτια, φάρμακα, υποθυροειδισμό κλπ. Ή άλλα αιματολογικά νοσήματα και ούτω καθεξής. Και το τρίτο, με την τριχοειδοσκόπηση, διακρίνουμε ένα πρωτοπαθές από το δευτεροπαθές. Το πρωτοπαθές, αν οι τριχοειδικές εκκύλες είναι φυσιολογικές, μιλάμε για ένα ιδιοπαθές, χωρίς ανησυχία, ιδιαίτερα όταν δεν υπάρχουν αυτοαντισώματα. Αν μας προβληματίζει κάτι στην εικόνα, χρειάζεται παρακολούθηση κάθε 6 μήνες με τριχοειδοσκόπηση, ιδιαίτερα σε αυτούς που έχουν αυτοαντισώματα και κυρίως αντιπυρηνικά. Ευχαριστώ. Ένας ασθενής που πάσχει από φαινόμενο ρεϊνό μπορεί να εκδηλώσει νοσήματα και άλλα νοσήματα του συνδετικού ιστού, δηλαδή υπάρχει συσχετισμός? Ναι. Υπάρχει συσχέτιση στο δευτεροπαθές, όπως σας είπα, φαινόμενο ρεϊνό, στο οποίο υπάρχουν και δομικές συνήθως διαταραχές στα οικεία. Όποτε δεν σας έδειξα σε όλη την εικόνα, μπορεί να συσχετιστεί λοιπόν το φαινόμενο ρεϊνό εκτός από το σκληρόδερμα με την δερματομυοσύφυδα, επίσης με το συστηματικό ρευματοδηλίκο και λιγότερα στα άλλα, δηλαδή ρευματοειδή, αλλά όλα αυτά τα νοσήματα έχουν και άλλη κλινική εικόνα, η οποία προεξάρχει του φαινομένου ρεϊνό. Αλλά εάν υπάρχουν αυτοαντισώματα, αυτά μας κατευθύνουν ανάλογα το είδος των αντισωμάτων και το pattern, δηλαδή τι εικόνα βλέπουμε στην τριχοειδοσκόπηση. Αυτά τα δύο είναι τα κύρια προγνωστικά για να καθησυχάσουμε τον ασθενή
ή να του πούμε ότι είναι κάτι που συμβαίνει και στο γενικό πληθυσμό. Είδατε ότι υπάρχει ευρεία διακύμανση του ποσοστού και αυτό έχει να κάνει με το κλίμα που ζει κανείς. Οι βορειότερες χώρες που έχουν πιο ψυχρό κλίμα έχουν μεγαλύτερο ποσοστό στο γενικό πληθυσμό, ιδιοπαθές, πρωτοπαθές, ενώ χωρίς δομικές βλάβες. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.